Με πρόσφατες αποφάσεις μας τον τελευταίο χρόνο έχω εγκρίνει ως Υπουργός Περιβάλλοντος την αδειοδότηση για 14 νέα χωριά και παραθεριστικούς οικισμούς σε όλη σχεδόν την Ελλάδα. Στην Κρήτη, τα Ιωάννινα, την Αλεξανδρούπολη, τη Θεσσαλία δημιουργούνται 14 νέοι παραθεριστικοί οικισμοί ή χωριά όπου θα εγκατασταθούν πάνω από 11.500 κάτοικοι στο πλαίσιο πάντα της αειφόρου ανάπτυξης και της βιώσιμης αστικής πολεοδόμησης. Ουσιαστικά πρόκειται για οικισμούς υποδείγματα του πώς θέλουμε να είναι η Ελλάδα το επόμενο χρονικό διάστημα. Δρομολογούμε λοιπόν διαδικασίες σωστής παρέμβασης, σωστής πολεοδόμησης, σωστής δημιουργίας του περιβάλλοντος κατοίκησης αλλά και παραθερισμού σε μια χώρα για την οποία το περιβάλλον αποτελεί το μεγάλο συγκριτικό πλεονέκτημα. Έτσι λοιπόν θεωρούμε πως ως Υπουργείο Περιβάλλοντος σε αυτή την κατεύθυνση έχουμε κάνει ένα σημαντικό βήμα μπροστά. Αυτό δε που έχει επίσης μεγάλη σημασία είναι ότι με τις αδειοδοτήσεις μας αυτές και τη δημιουργία των 14 αυτών οικισμών και παραθεριστικών χωριών θα δημιουργηθούν πάνω από 800 νέες θέσεις εργασίας στον τομέα της οικοδομής, όπου είναι γνωστό ότι ο τομέας αυτός αποτελεί και πρέπει πάντα να αποτελεί ένα μοχλό, μια ατμομηχανή ανάπτυξης της χώρας, και σε αυτή την κατεύθυνση εμείς δουλεύουμε, γιατί πιστεύουμε απόλυτα ότι ο κατασκευαστικός τομέας μπορεί και πρέπει να δει πολύ καλύτερες μέρες για τον τόπο μας.